μετά από απέτηση κάποιων συγχωριανών μας. Ήθελαν κάποιοι που δεν μπόρεσαν να δουν την παράσταση, οπότε την παρουσιάζουμε πάλι σήμερα. Και πριν ξεκινήσουμε θέλω να σας πω λίγα λόγια για το έργο, το ποιητή, τους συντελεστές του έργου. Πριν αρχίσει λοιπόν η παράσταση, θα σας πω και με λίγα λόγια για τον ποιητή, την υπόθεση του έργου και τους συντελεστές της παράστασης. Ο Αριστοφάνης έζησε και πέθανε στην Αθήνα. Ήταν πνεύμα ανώτερο και γενναίο. Αφοσιώθηκε στο θέατρο και πίστευε, όπως και η πολιτεία τότε, στη μεγάλη αποστολή της τέχνης για την προαγωγή της κοινωνίας. Και αυτή του την αποστολή υπηρέτησε με τα έργα του. Σατήριζε τις κακίες του καιρού, τη δημαγωγία, την αργομιστία, τη συκοφαντία, τη σοφιστία, ακόμα και τις νέες ιδέες, βλέποντας αυτές την αιτία και όχι το σύμπτωμα της διαφθοράς της κοινωνίας. Ο Αριστοφάνης αγαπήθηκε από τους Αθηναίους που τον τίμησαν με το στεφάνι της Ιερής Ελιάς, που στεφάνωναν τους ήρωες. Επίσης αγαπήθηκε από όλους τους λαούς και είναι μέτρο πολιτισμού η εκτίμηση του έργου του. Η κωμωδία Ειρήνη παίχτηκε στα Μεγάλα Διονύσια του 421 π.Χ. Ο Αθηναίος αμπελουργός, με το χαρακτηριστικό όνομα Τριγαίος, συμβολίζει τον αιώνιο ανθρωπάκο, τον απλό, το φιλήσυχο και εργατικό πολίτη που υποφέρει από τα δεινά του πολέμου σε κάθε εποχή και σε κάθε γωνιά της γης 2.500 χρόνια τώρα. Απελπισμένος λοιπόν από τη συνέχιση του πολέμου, αποφασίζει να ανεβεί στον ουρανό για να συναντήσει το Δία, μήπως και πετύχει τον τερματισμό του πολέμου. Για το ταξίδι προς το Δία, ο Τριγαίος χρησιμοποιεί ένα πελώριο σκαθάρι, για την ακρίβεια έναν υποκάνθαρον. Όταν φτάνει στο χώρο των θεών, βρίσκει μόνο τον Ερμή. Οι άλλοι θεοί, οργισμένοι με τους Έλληνες που επιμένουν να πολεμούν για να μην τους βλέπουν και τους ακούν, μετακόμισαν στο έσχατο σημείο του ουράνιου θόλου και άφησαν στη θέση τους τον πόλεμο. Ο πόλεμος έκλεισε την Ειρήνη σε μια βαθιά σπηλιά, σόριασε πάνω τις πέτρες και ετοιμάζεται να κοπανίσει σε ένα πελώριο βουδί τις αλληλομαχόμενες ελληνικές πόλεις, αλλά δυσκολεύεται να βρει βουδοχέρι. Ώσπου να εξασφαλίσει ο πόλεμος στο βουδοχέρι, ο Τριγαίος προλαβαίνει, καλεί τους Έλληνες και παρά τις δυσκολίες καταφέρνει να απελευθερώσει την Ειρήνη που επιστρέφει στη γη συνοδευόμενη από την Οπόρα, που συμβολίζει την καρποφορία και προορίζεται για τον Τριγαίο, και τη Θεωρία που συμβολίζει τις γιορτές και προορίζεται για τη Βουλή.